Λοιπόν, καλησπέρα, καλημέρα. Δεν ξέρω τι να πω. Καλημέρα. Καλημέρα είναι εδώ. Λοιπόν, συνάντησα το Χάιμε σε ένα πάρτι στην Μπογκοτά και με προσκάλεσε στο σπίτι του εδώ πέρα, στην εξοχή, στην Κατσαντσιπά. Λίγο πάνω από την Κατσαντσιπά, εδώ είναι η Κατσαντσιπά. Για να δω λίγο πώς μένει και να περάσουμε λίγες μέρες μαζί. Το εκπληκτικό ήταν ότι ο Χάιμε μιλάει ελληνικά καλά. Και γιατί μιλάς καλά ελληνικά? Γιατί μιλάω καλά ελληνικά, επειδή εγώ, εγώ έζησα περίπου 10 χρόνια στην Ευρώπη και στο τέταρτο έτος που ήμουνα στην Ισπανία πήγα να μένω στην Ελλάδα. Εγώ είχα αρχίσει τα αρχαία ελληνικά στην Ισπανία και ήθελα να μάθω τα αρχαία καλά. Ναι. Και νόμιζα πως με τα νέα ελληνικά θα μπορούσα να έχω μια κατανόηση, ροϊστική κατανόηση των ελληνικών. Μια? Έτσι, ροϊστική, ας πούμε. Ροϊστική. Ναι, από ροή. Ναι. Την έχεις τώρα? Των αρχαίων ελληνικών νομίζω, ναι. Διαβάζω πολύ εύκολα και εντάξει, για έναν που δεν είναι Έλληνας, διαβάζω εύκολα και μου αρέσει πολύ. Και μετά με τα νέα ελληνικά νομίζω ότι τα έχω μέσα στην καρδιά, έχουν μπει πολύ μέσα στην ψυχή μου και μου αρέσουν πάρα πολύ. Ναι, η γλώσσα, ο κόσμος, η κουλτούρα εκεί. Ναι, Θεσσαλονίκη ήσουν. Ναι, Θεσσαλονίκη ήμουν, ναι. Και, να σου πω, εγώ έχω πάθει πλάκα ρε παιδί μου με το σπίτι και με τη ζωή εδώ και που είσαι τόσο κοντά στη φύση. Ναι. Για πες λίγο για τη φάση εδώ πέρα. Για τη φάση εδώ πέρα, δηλαδή το σπιτάκι αυτό το κάναμε πριν 1 χρόνο και 6 μήνες περίπου, όταν εγώ ήρθα στην Κολομβία να μένω περισσότερο από 1 μήνα, που ήταν αυτό που έκανα παλιά. Τώρα μετά από 10 χρόνια έξω είπα να γυρίσω, να είμαι με την οικογένεια μου, αλλά να βρω κάπου να ζήσω, αλλά χωρίς να είμαι να είμαι ανεξάρτητος, ναι, από όλους. Αυτό ήταν η ιδέα. Και εγώ δεν δουλεύω, οπότε δεν δουλεύω κανονικά μέσα στο σύστημα, ας πούμε. Οπότε το πιο εύκολο ήταν να φτιάχνω ένα σπίτι σε ένα μέρος στο οποίο δεν θα έπρεπε να πληρώνω για ούτε νίκιο, ούτε νερό, ούτε φως, ας πούμε, ρεύμα. Ναι, αυτό. Και αρχίσαμε να το φτιάξουμε και υπάρχουν παλιές γνώσεις να φτιάξεις σπίτια με τα υλικά που έχεις γύρω σου. Οπότε τα τείχη τα κάναμε με χώμα, λάσπη όπως εσύ το λες, και τις κολόνες του σπιτιού τα κάναμε με ευκάλυπτους που αγοράζεις εδώ, που τα κόβουν κτλ. Ναι, αλλά γενικά με τα άλλα πράγματα του σπιτιού τα κάναμε με ξύλα που είχε εδώ κοντά, δεν τα αγοράσαμε. Και έτσι ανακυκλώντας πράγματα από την πόλη και τέτοια, φτάναμε σε αυτό το επίπεδο σπιτιού, ας πούμε. Ναι. Στο οποίο μπορείς να ζεις χωρίς πρόβλημα, εύκολα και χωρίς να είσαι... Πώς είναι το αντίθετο από ανεξάρτητος? Εξαρτημένος. Χωρίς να είσαι εξαρτημένος από άλλους, να σε πούνε τι να κάνεις κτλ. Και εδώ δεν έχεις ηλεκτρικό, Όχι καθόλου. Δεν θέλω να έχω ηλεκτρικό. Γιατί? Εντάξει, επειδή στην πόλη εσύ νιώθεις την επιρροή που κάνουν όλα τα ηλεκτρικά πράγματα γύρω σου μέσα σε σένα. Δηλαδή η συγκέντρωση που μπορείς να έχεις γενικά στην πόλη δεν έχει σχέση με τη συγκέντρωση στη μεγάλη συγκέντρωση που μπορείς να φτάσεις εδώ στο κάπου, όταν δεν έχεις όλα αυτά τα πράγματα γύρω σου. Επίσης το ηλεκτρικό ρεύμα, το φως που κάνει αυτό,
για τα μάτια, αν έχεις ζήσει ποτέ στο κάμπο, για τα μάτια, το νιώθεις δυνατό, έντονο. Ναι, ναι. Δεν σου αφήνει να βλέπεις καλά τα πράγματα το βράδυ. Και μπορεί και να είναι το φυσικό εμείς να μην χρειαζόμαστε να δούμε τα βράδια. Τα μάτια κουράζονται πολύ. Άμα έχεις φως περισσότερο από 12 ώρες νομίζω. Και το νιώθεις στα σπίτια που έχουν πολύ φως τα βράδια κτλ. Και μετά με τους υπολογιστές επίσης συμβαίνει αυτό. Εσύ δεν έχεις υπολογιστή εδώ. Όχι καθόλου. Δεν έχουμε τίποτα. Έχουμε τη γραφομηχανή και τέλος. Δεν θέλουμε το ηλεκτρικό ρεύμα. Για μένα εγώ μπορώ να ακούσω το ηλεκτρικό ρεύμα όταν είμαι στην πόλη. Το ακούς στα τείχη, το ακούς παντού. Και αυτός ο ήχος είναι πολύ... Ναι, το παίρνεις σαν κανονικό, αλλά μετά σε σπάει τα νεύρα. Είσαι πιο εστρεσμένο, ας πούμε, έχεις πιο εστρες μέσα σε σένα. Βιάζεσαι πιο πολύ. Ξέρεις, όλα τα πράγματα κάνουν κύματα. Αν εσύ είσαι κοντά σε πράγματα που κάνουν πολύ γρήγορα κύματα και τα λοιπά, σαν ήχη, κύματα που είναι ήχη, κατάλαβες. Αν είσαι κοντά σε αυτά, το σώμα σου θα πάρει αυτά και ο ρυθμός σου θα είσαι εκεί. Γι' αυτό οι άνθρωποι δεν συγκεντρώνονται στην πόλη, έτσι χαλαρά. Ναι, ναι. Η μεγάλη συγκέντρωση φτάνει όταν εσύ είσαι χαλαρός. Να είσαι χαλαρός πρέπει να μην έχεις τα κύματα των λεωφορείων, τα κύματα των ήχων, όλων των ήχων που υπάρχουν. Και στην πόλη δεν μαθαίνεις ούτε να δεις, ούτε να ακούσεις, να βλέπεις, ούτε να ακούσεις, να ακούς. Τέτοια πράγματα δεν συμβαίνουν στην πόλη, είσαι κάπου αλλού. Εδώ στη φύση τι σου αρέσει πιο πολύ? Στη φύση τι μου αρέσει πολύ, εντάξει, ότι μαθαίνω πολύ πάντα για τις αίσθησεις μου, ας πούμε. Μαθαίνω να νιώθω χωρίς παπούτσια και τίποτα, γυμνά τα πόδια, μαθαίνω να νιώθω την γη, να νιώθω τα πόδια μου, να νιώθω την βροχή στο πάτωμα, στα γρασίδια. Ο αέρας που αναμνέεις εδώ είναι πολύ πιο καθαρό. Ναι. Πάρα πολύ πιο καθαρό από αυτό που αναμνέσεις στην πόλη. Και μαθαίνεις, έτσι μαθαίνεις εσύ να μυρίζεις μυρωδιές που δεν υπάρχουν στην πόλη, που ποτέ δεν θα ήξερες. Στην πόλη η μυρωδιά, η πιο δυνατό μυρωδιά που μυρίζεις πάντα είναι το smoke, δηλαδή το καπνό των αυτοκίνητων της πόλης, και μετά το φαΐ που είναι γύρω σου παντού. Ναι, ναι. Αλλά είναι πάλι φαγητό με λάδι και τέτοια είναι έντονα, αλλά δεν παίρνεις αυτές τις μυρωδιές που είναι πιο μικρές, Ναι, ναι. πιο σουτίλες. Πώς θα ήταν σουτίλες? Σούπτιλες στα αγγλικά. Σούπτιλες, Που είναι πιο λεπτές, ας πούμε. Ναι, ναι, ναι. Δεν είναι χοντρές, δυνατές. Ναι, ναι. Χρειάζεσαι μια καλύτερη αίσθηση Ναι, ναι, πώς το λένε. της μυρωδιάς. Σάπτιλ. Α? Σάπτιλ, τώρα δεν μου έρχεται στα... Εντάξει, δεν πειράζει, αλλά χρειάζεσαι ένα καλύτερη αίσθηση της μυρωδιάς να μπορέσεις να γνωρίσεις αυτές τις μυρωδιές. Στην πόλη δεν έχεις ευκαιρία να είσαι με αυτούς. Μπάνιο που κάνεις? Εντάξει, έχω κάνει με μια σωλήνα που εσύ λες που έχει ένα άλλο όνομα. Λάστιχο. Με ένα λάστιχο. Με ένα λάστιχο εκεί και από το τάγκ έρχεται το νερό με πίεση και παίρνεις όσο νερό. Είναι το νερό της βροχής αυτό? Όχι, αυτό, όχι. Αυτό δεν είναι το νερό της βροχής. Δεν είναι το νερό. Για το μέλλον θέλουμε να πάρουμε όλο το νερό από την βροχή. Αλλά τώρα είναι αδύνατο επειδή να φτιάξεις όλο αυτό πρέπει να έχεις τελειωμένο το σπίτι και το Ναι, είναι καλά. μακριά παρά είναι τελειωμένο. Και μαγειρεύεις εδώ στο φούρνο? Ναι, έχουμε ένα φούρνο με ξύλο και φωτιά, οπότε στο φουρνάκι μας που είναι εκεί, που το έχουμε κάνει, ξέρεις, με λάσπη επίσης. Κάνεις μια ωραία φωτιά, μεγάλη φωτιά και έχουμε μια σκάρα εκεί που παίρνει τη ζέστη Ναι, ναι. ψακιού Ναι. και μια χαρά, φίλε. Και τι τρως εδώ, ας πούμε? Εντάξει, γενικά τρώμε λαχανικά, ντομάτες, όλα αυτά που δεν είναι κρέας, δεν αγοράζουμε κρέας, ας πούμε.
και έχουμε ένα μπαξέ, ένα κήπο και εκεί φυτεύουμε τώρα ντομάτες, λάχανα, κολοκύθια, τώρα θα βγούνε και άλλα πράγματα. Καρότα. Το όνομα του, καρότα, πατάτες πολλές, ναι, και άλλα πράγματα, τα ονόματα των οποίων δεν ξέρω στα ελληνικά. Ναι, ναι. Ναι. Και αυτό, ναι. Τέλεια. Η ιδέα είναι να είσαι πολλές φρούτες, τρώμε εδώ. Η ιδέα είναι να είσαι έξω από το σύστημα που σου κάνει να δουλεύεις μέσα στο σύστημα, να μπορέσεις να πληρώσεις όλες τις ανάγκες που είναι φτιαγμένες από το σύστημα, που δεν ανήκουν σε σένα. Ναι. Να αγοράσεις ακριβά ρούχα, να αγοράσεις ρούχα ή να αγοράσεις παπούτσια. Εδώ είσαι όλη τη μέρα χωρίς παπούτσια. Αν είσαι 2 εβδομάδες, ένα μήνα εδώ και δεν βγαίνεις επειδή έχεις το φαγητό σου και τα λοιπά, είσαι όλη τη μέρα χωρίς παπούτσια. Φαντάσου. Θα περνάς πολύ καλά. Ναι. Και εσύ τι κάνεις γενικά, ας πούμε, με τι ασχολείσαι? Εγώ είμαι ποιητής, εγώ κάνω ποίηση, ναι, κάνω τα πράγματά μου, γράφω ποίηση, αλλά αυτό που μου ενδιαφέρει πιο πολύ από την ποίηση είναι το προφοριακό μέρος. Το Προφορικό μέρος της ποίησης, δηλαδή το να μαθαίνεις να χρησιμοποιείς τη φωνή σου και το σώμα σου και την αέρα που έχεις, που παίρνεις, να το χρησιμοποιείς καλά, να μπορέσεις εσύ να εκφραστείς καλά με τα λόγια, με τους ήχους των λόγιων, και έτσι κάνεις επικοινωνία με τους άλλους. Όταν διαβάσεις και κάνεις ποίηση στη σιωπή, σιωπαλά, απομακρύνεις από τους άλλους. Τώρα εμείς μένουμε σε πολλές μεγάλες πόλεις, στις οποίες δεν ξέρουμε τη σημασία να είμαστε κοντά στους άλλους, να έχουμε μεγάλες σχέσεις, να κάνουμε οικογένειες φίλων. Τέτοια πράγματα δεν έχουμε καιρό. Όλο το καιρό μας το περνάμε κάνοντας πράγματα για το μέλλον μας, για το εγώ μας, τι θα γίνω, τι θα κάνω, πώς θα είμαι, τι θα σκεφτώ, τι θα σκέφτομαι για μένα, άμα είναι έτσι. Και όλο αυτό το κάνεις και περνάς όλη τη ζωή σου σκεφτώντας ότι όλα αυτά έχουν αξία. Αλλά στο τέλος πεθάνεις και τι έκανες. Εντάξει, όλοι σε έβλεπαν σαν ένα άνθρωπο, δεν ξέρω, εμποριακό και τι έγινε, που είχε πολλά αυτοκίνητα και αυτό τι σημαίνει. Εντάξει, στο τέλος είναι το ίδιο να έχεις κάτι και να μην το έχεις. Για μένα, ξέρω, τι να σου πω. Αυτό. Τέλεια. Θέλεις να μας πεις ένα ποίημα? Ναι, θα σου πω ένα ποίημα. Ένα ποίημα, κάτσε, θες να μας πεις, θέλω να μου πεις ένα στα ισπανικά και ένα στα ελληνικά. Ναι. Ποιο θα μου πεις τώρα? Θες να μου πεις πρώτα στα ελληνικά? Ναι, αλλά αυτά δεν τα ξέρω από μνήμη, Όχι, πρέπει δεν μας να τα πάρω. Θες να τα πάρεις? Ναι, θα τα πάρω και θα τα πω. Είναι κομμάτια του βιβλίου μου, το τελευταίο που έγραψα. Ναι. Τι τίτλο έχει το τελευταίο σου βιβλίο? Denominaciones, στα ισπανικά, τις ονομασίες, ας πούμε. Ονομασίες, ναι. Ναι, denominations. Α, ναι. Τις ονομασίες. Οι ονομασίες. Οι ονομασίες. Οι ονομασίες λέγεται. Και το βιβλίο είναι ένα μεγάλο ποίημα που έχει περίπου 100 σελίδες, κάτι τέτοιο, χωρισμένο σε 7 κεφάλια. Και έχει κομμάτια τα οποία είναι στα ελληνικά. Ωραία. Ναι. Και μου άρεσε πολύ να τα γράψω στα ελληνικά. Γιατί? Επειδή υπάρχουν κάποια πράγματα στα οποία δεν μπορείς, πράγματα που θες να πεις και μπορείς να φτάσεις με την γλώσσα σου. Κάπως έτσι. Εκεί. Είναι μέσα σε σένα, θες να φτάσεις εκεί, αλλά
η γλώσσα σου είναι σαν ένα τείχος. Σε αφήνει να πας. Γιατί μιλάει το ποίημα? Για πολλά πράγματα. Μιλάει για... Τα κομμάτια που είναι στα ελληνικά γιατί μιλάνε? Τα κομμάτια που είναι στα ελληνικά μιλάνε για τα πιο δύσκολα πράγματα που έχει ζήσει η Κολομβία τα τελευταία χρόνια. Όχι μόνο Κολομβία, εντάξει, ο μέρος που ονομάζουν Κολομβία, που δεν υπάρχει. Ναι. Οπότε εδώ σε αυτό το μέρος, σε αυτή την περιοχή έχουν συμβεί πολλά άσχημα πράγματα τα τελευταία 400 χρόνια, ναι, αλλά τα τελευταία 70 χρόνια τα πράγματα έχουν γίνει πολύ άσχημα. Και οπότε λέω κάποια από αυτά τα πράγματα, αλλά δεν τα λέω συγκεκριμένα. Απλά Ναι. τα λέω. Λέω κάποια. Να εκφράζουν ίσως το πόνο των ανθρώπων εδώ. Κάτι που έρχεται σε σένα όταν είσαι στο μέρος όπου όλες αυτές οι φωνές ζωντανές και νεκρές μιλάνε καθημερινά. Είναι φωνές που είναι στον αέρα, που είναι παντού. Φωνές των ανθρώπων. Μπορεί και να μην είναι φωνές έτσι στο κανονικό τρόπο της πραγματικότητας, δηλαδή δεν είναι κάτι που ακούς έτσι, τα σου μιλάει έτσι, όχι δεν το ακούς έτσι κανονικά, αλλά το νιώθεις. Παντού στην πόλη, Μπογοτά, γνωρίζεις κόσμο που σου μιλάνε για τα πράγματα που συμβαίνουν εδώ. Και έτσι αρχίσει αυτή η αίσθηση να μεγαλώνει και να σου φέρνει σε αυτές τις σκέψεις, τις ιδέες, τις φράσεις, ποίηματα στο τέλος. Θες να μας πεις λίγο την ιστορία πρώτα? Δηλαδή πώς φτάνεις εδώ ή τι λες? Είναι η ιστορία ενός ανθρώπου που βρίσκεται σε μια παιδεία και βλέπει μια σκάλα, ένα κλίμαξ ας πούμε, και αρχίσει να ανέβει, να ανεβαίνει την σκάλα αυτή. Είναι μια σκάλα που είναι διαφανής, ας πούμε, διαφανής, ναι. Και αρχίζει και πάει και ανεβαίνει αυτή τη σκάλα και αυτή τη σκάλα το φέρνει ως 8 σφαίρες, ας πούμε. Κάθε σφαίρα συμβολίζει κάτι διαφορετικό. Και το κομμάτι που θα μας πεις τώρα... Το κομμάτι ανήκει στο τρίτο κεφάλαιο του βιβλίου, νομίζω, στο τρίτο ή τετάρτο. Στο τέταρτο κεφάλαιο του βιβλίου και μιλάει το ποίημα γενικό, το τέταρτο κεφάλαιο είναι η ιστορία αυτού του ανθρώπου που φτάνει σε μια πόλη που λέγεται Κακιοπτική στα ελληνικά. Δηλαδή η λέξη είναι Κακιοπτική, το όνομα της πόλης. Και στο ποίημα στα ισπανικά. Ναι, εγώ χρησιμοποιώ το όνομα στα ελληνικά. Και Κακιοπτική είναι το όνομα της πόλης επειδή εκεί όλοι κοιτάνε σε οθόνες. Οπότε το μοναδικό που ξέρουν να κάνουν είναι να έχουν μια οπτική. Αίσθηση, η μοναδική αίσθηση που υπάρχει σε αυτή την πόλη είναι αυτή των μάτιων. Και είναι όλοι οι άνθρωποι εκεί είναι σαν φαντάσματα και στις οθόνες που έχει παντού σε αυτή την πόλη το μοναδικό που βλέπουν είναι τη ζωή των πλούσιων, δηλαδή όχι των πλούσιων σε μια κοινωνία αλλά των ανθρώπων που αγαπάνε το χρυσό και τέτοια πράγματα. Το χρυσό και τέτοια πράγματα. Και είναι σαν να ρέει χρυσό από αυτές τις οθόνες. Όλο αυτό είναι στα ισπανικά. Αλλά μετά ο χαρακτήρας μας, ο πρώτος άνθρωπος, αυτό που έχει πολλά ονόματα, που αλλάζει τον εαυτό του πολύ, φτάνει σε, ας πούμε, σε ένα πολύ μεγάλο παλούκι, ας πούμε, που είναι σε μια πολύ μεγάλη πλατεία εκεί, στο κέντρο της πόλης. Και αυτό το παλούκι δεν είναι ένα παλούκι. Στα ισπανικά η λέξη που χρησιμοποιώ είναι ομπελίσκο. Ναι.
πώς είναι, πώς θα ήταν στα ελληνικά. Οβελίσκος. Οβελίσκος, ακριβώς, Ναι, ένας ναι. οβελίσκος. Και σε αυτό το οβελίσκο μένει ο Χρυσοφόρος, που είναι ο χειριαρχός, πώς το λες, Ο κυρίαρχος. ο κύριαρχος της πόλης, ας πούμε, και της κοινωνίας αυτής, της κακής οπτικής, που οδηγάει τις οθόνες Ναι, και ναι. όλα αυτά τα πράγματα. Και εκεί ο Χρυσοφόρος αρχίζει να μιλάει και ο χαρακτήρας μας ακούει τις λέξεις που λέει. Και αυτές τις λέξεις είναι στα ελληνικά. Αυτά τα λόγια που λέει ο Χρυσοφόρος είναι στα ελληνικά. Πάμε να τα ακούσουμε. Να τα ακούσουμε Ναι, ναι. τις λέξεις. Εγώ είμαι ο πατέρας του Χρυσού. Εδώ βλέπετε τα τέρατα, σε μένα μαζεμένα, όλα τα τέρατα του Χρυσού. Ο Χρυσοφόρος λένε εμένα. Εγώ έχω σε μένα όλα τα τέρατα μαζεμένα, τα τέρατα του Χρυσού. Το ένα λέγεται βία, που σε αυτή την γη, γεμάτη με παιδιάδες, μεταμορφώνεται σε βιασμό του πυρός. Γι' αυτό εγώ είμαι το πυρ και το φως. Γι' αυτό όταν στο κάμπο υπάρχει βιασμός, εδώ στην πόλη απ' τις οθόνες ρέει ο χρυσός. Σαν κίτρινο φως για τα κεφάλια των φαντασμάτων, πάντα σε μορφή εσκλάβων. Μα τι είναι, με ρωτάς, ο βιασμός στις παιδιάδες, πάντα γεμάτες με ανακόντες και κροκόδρυλοι και πουλιά μεγάλων φτερών? Τι είναι, με ρωτάς, με το κεφάλι, με τα μάτια και τα μούτρα, όλα σπασμένα εξαιτίας της ασχήμιας του βιασμού? Τι είναι, χαλαρά θα σου πω. Ο βιασμός στο κάμπο, στις παιδιάδες των ζώων, είναι η δύναμη των δυνατών, που ζουνε στο κόσμο του Χρυσού, που είναι μέσα στην σπηλιά του εγώ. Και εγώ, ο Χρυσοφόρος, είμαι η μορφή όλων εδώ, σε αυτή την εποχή. Εξαιτίας μου ρέει το αίμα στα ποτάμια. Εξαιτίας μου οι γυναίκες πάνε στο στρατό, στη γιούγκλα, να γίνουν πουτάνες 12χρονων, να γίνουν πουτάνες 12χρονων. Και οι κύριοι του πολέμου που είναι μέσα σε μένα, που είμαι εγώ, τες βιάσουν για την βία που στο κάμπο είναι Θεός. Πηγές χρυσού που κυκλοφοράτε στις ρωτώντες σαν συντριβάνια μέχρι το ουρανό. Πηγές χρυσού στα σπίτια των δυνατών, εσείς αφήνετε το γούστο σας που είναι ψέμα στα όνειρα των καημένων. Και έτσι τους κάνουν να καταλαβαίνουν την βία σαν ανάγκη του συστήματος. Ανάγκη του συστήματος. Είναι όλα αυτά τα παιδιά σε φλόγες. Είναι όλες αυτές οι γυναίκες πουτάνες. Είναι όλοι αυτοί οι άντρες δεμένοι στα όπλα της εσφαγής. Δεμένοι στα όπλα, επειδή απλά γεννήθηκαν εδώ, ανάμεσα στο κύκλο της βίας. Μεγάλος Θεός. Άλλο τέρας που είναι μέσα σε μένα είναι η πείνα της γης. Με αυτό εννοώ, βρε φιλαράκο, εννοώ ότι υπάρχει ένα τέρας που θα ήθελε να έχει όλη τη γη στα χέρια του. Αυτό το τέρας λέγεται μαύρος αετός. Ο μαύρος αετός πετάει και πετάει εκεί πάνω στα σύννεφα και όταν θέλει κατεβαίνει με πέτρες στα χέρια και τα ανθρώπινα κεφάλια τα σπάει να πάει μετά στα χωράφια των νεκρών να φυτέψει τους φύνακες των ελαιών. Después de sus voces haber oído, entrabas en el recorrido predispuesto por la mira de humor magnífico, y entrabas en la quinta esfera, la esfera del ego. Vaya de nuevo, hay que ser ciego para habitar solo y solo ahí dentro. Τέλειο. Τέλεια. Θα μας πεις και ένα στα ισπανικά. Ναι. Ξέρεις τι θέλω, εγώ ξέρεις ποιο μου αρέσει εμένα. Ποιος σου αρέσει? Ήθελα να μου πεις το Guatavita Ciudad Maldita Α, ναι. ή το Extranjero Decadente.
Και θα σου πω, μπορούμε και να... Αλλά θέλω να μου πεις όποιο σου αρέσει ρε παιδί μου πολύ έτσι και να το λες. Ναι, θα το πούμε. Δεν το ξέρω από μνήμη τώρα. Το extranjero decadente δεν το ξέρεις. Από μνήμη ναι, το ξέρω. Πες μου το extranjero Αλλά θα μου decadente. άρεσε εσύ να έχεις επίσης Τη ciudad maldita. Ναι, σίγουρα. Οπότε, el extranjero decadente. Bueno. Ahí va el extranjero decadente y en su mente, y en su mente, y en su mente, nadie sabe qué siente. Ahí va el extranjero decadente con su barba de acertijos, negros y rojizos, y su mirar fecundo en el mundo inmundo y su pisar profundo en el mundo minúsculo de nuestros ojos. Ahí va decadentemente por el mundo de su mente pisando trascendente el curvo mar en las playas de sus labios, donde esplenden remotas olas de vocablos. Ahí va incesantemente tejiendo con los cabellos en sus manos sus propios piojos enigmáticos. Y silente y silente y silente lo siguen nuestros ojos hasta los farallones de los dientes donde acuáticas palabras estrellamos en pedazos. ¿Quién será este? ¿Quién será este? ¿Quién será este que tambalea despelucando las arenas secas con sus pasos? ¿Quién será este? ¿Quién será este que tierras diferentes habrá visto como loco? Que lugares diferentes habrá oído como sordo? Qué raros colores, qué raros olores, qué raros sabores habrá metido por tráquea, mente y el esófago. Y ahí, en el oscuro crepúsculo ensortijado, sentándose sobre una piedra ante el océano y balbuciendo alguna palabra inquieta, ya quiere inquirir alguna duda del poeta. Y este, ligeramente sentado en la hamaca sonriente, se extiende en la risa y la brisa le dice lo que del extranjero no entiende. Y riendo, luego riendo y riendo, le contesta, sin prisa. Sí, que este simut te hago yo un poema alegre, viejo, cuando el sol se acuesta a solearse la playa, y en el nocturno te hago yo otro triste, y te lo canto pa' que luego te me vayas. Y el extranjero decadente en el poniente lentamente acuesta la erizada testa completa y se duerme. Τέλειο. Μπράβο. Να διαβάσουμε αυτό της Γοταβίτας. Ναι. Είναι ωραίο.